Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι τέλεια και αυτό είναι το πρώτο βίντεο για το 2025 που ανεβαίνει στο κανάλι. Λοιπόν, ελπίζω να περάσετε ωραία στις διακοπές σας, παρότι έχουν αρχίσει τα σχολεία. Η αλήθεια είναι ότι έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο. Πάντως, χρόνια πολλά για χτες, για όλους τους θανάσιδες και αθανασίες. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα βίντεο unboxing, είναι το δεύτερο μου βίντεο unboxing σε αυτό το κανάλι. Αφορά λίγο πιο πολύ το gaming όμως, είναι ένα ποντίκι της Razer, δεν είναι χορηγούμενο, είναι το Death Raider Essential. Ας πούμε καταρχάς δύο πράγματα γι' αυτό, έχει 2 χρόνια εγγύηση, είναι το πιο φτηνό ποντίκι στην αγορά, αλλά και είναι πολύ καλό για αρχάριους. Πάμε να το ανοίξουμε. Εδώ πέρα το γνωστό For Gamers by Gamers. Και έλα. Ωραία. Μέσα περιλαμβάνεται, όπως σε κάθε Razer προϊόν, το βιβλιαράκι για τις οδηγίες, για το πώς συνδέεται, γενικότερα για διάφορα πράγματα. Ένα αυτοκόλλητο με το σήμα της Razer. Και το ποντίκι. Η συνδεσιμότητα είναι με USB. Είναι αυτό. Δεν είναι ούτε πολύ ελαφρύ, ούτε πολύ βαρύ. Έχει εδώ τα γνωστά κουμπιά του gaming. Η ροδέλα κανονικά, κλικάρι, δεξί κλικ, αριστερό. Έρχεται έτσι, δεμένο. Και εδώ πέρα έχει το logo του Razer, καπάκι και το κλασικό πράσινο. Πάμε να δούμε πώς είναι τα χρώματά του. Επίσης, για όσους δεν ξέρουν, μπορούν να κατεβάσουν το app της Razer για να μπορούν γενικότερα να χειρίζονται και να αλλάζουν τα χρώματα του ποντικιού. Σήμερα δεν ξέρω αν φαίνεται γιατί το κάνω το βίντεο πρωί. Έχει πράσινα χρώματα, δεν αλλάζει κάτι τέτοιο. Αυτό. Και γενικότερα θεωρώ ήταν ένα απλό μικρό βίντεο unboxing, δεν ήταν κάτι το wow. Εγώ θα πρότεινα, εάν τώρα έχετε μπει στον κόσμο του gaming και βλέπετε αυτούς που έχουν κάτι ποντίκια με 200-300 ευρώ, ακόμη και μπορεί και να φτάνουν και στα 400, πολύ σπάνια όμως, δεν ξέρω, αλλά έχω δει κάτι τέτοια ποντίκια. Μην φοβάστε και πείτε αχ πώς θα παίξω τώρα, δεν έχω τα λεφτά. Αρχίστε με έναν φτηνό απλό εξοπλισμό, κατά την προτίμησή σας, ό,τι θέλετε, ό,τι μάρκα θέλετε, και μπορείτε να μπείτε έτσι σιγά σιγά στον κόσμο του gaming. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, θα τα ξαναπούμε σε ένα άλλο και τα λέμε!